Σου έχει περάσει ποτέ από το μυαλό ότι εκείνη η εξέταση και ο γιατρός σου πέντιο απλά για γκάραντι μπορεί στην Verdade να βάλει τη ζωή σου σε κίνδυνο? Ακούγεται τρελό. Έτσι δεν είναι? Μεγαλώσαμε πιστεύοντας πως ατσέκιπιες είναι το μυστικό για να ζούμε περισσότερο. Αλλά τι θα έλεγες αν σου αποκάλυπτα ότι μετά τα 60, κάποιες ρουτίνες εξετάσεις μπορεί να κάνουν περισσότερο κακό παρά καλό, ότι υπάρχουν πραγματικά περιστατικά ηλικιωμένων που μπήκαν σε ένα αθώο διαγνωστικό και βγήκαν κατευθείαν στο νοσοκομείο με συμπτώματα εγκεφαλικού? Ναι, ακριβώς αυτό. Ως γιατρός του εγκεφάλου, και εγώ ο ίδιος σοκαρίστηκα όταν το ανακάλυψα. Ζούμε σε μια εποχή όπου η ιατρική μοιάζει με αυτόματο πρόγραμμα. Μπαίνεις στο ιατρείο και βγαίνεις με μια λίστα από εξετάσεις. Αλλά κανείς δεν μιλάει για τους κρυφούς κινδύνους, ειδικά όταν πρόκειται για την υγεία των ηλικιωμένων. Και κοίτα, δεν είμαι εδώ για να τρομάξω κανέναν. Είμαι εδώ για να σου ανοίξω τα μάτια. Γιατί η αλήθεια είναι πως κάποιες από αυτές τις εξετάσεις, όταν δίνονται χωρίς λόγο, μπορούν να λειτουργήσουν σαν σιωπηλοί κινητές για σοβαρά προβλήματα. Εγκεφαλικά, απώλεια μνήμης ή ακόμα και άσκοπες χειρουργικές επεμβάσεις. Και το χειρότερο, όλα αυτά συμβαίνουν χωρίς προειδοποίηση. Μπαίνεις στο εργαστήριο με αυτοπεποίθηση, κάνεις ομικρόν με τόνο, τι σου είπαν και μέρες μετά αρχίζεις να νιώθεις περίεργα. Ξαφνική ζάλη, ανεξήγητη κόπωση, μια σύγχυση που δεν είχες ξαναζήσει. Ήπια σημάδια που πολλοί αγνοούν, αλλά μπορεί να είναι η αρχή μιας αλυσιδωτής αντίδρασης που κανείς δεν περίμενε. Δεν μπορούμε άλλο να αποδεχόμαστε τα πάντα στο όνομα της πρόληψης. Ήρθε η ώρα να ρωτάμε. Να προστατευτούμε με σοφία. Σύρμα αυτό το βίντεο θα μάθεις ποιες εξετάσεις χρειάζονται επειγόντως επανεξέταση, γιατί είναι πραγματικά επικίνδυνες μετά τα 60. Και, το σημαντικότερο, πώς να διαλέγεις ασφαλείς, αποτελεσματικές και έξυπνες εναλλακτικές που να προάγουν την υγιή μακροζωία. Και πριν σκεφτείς να προσπεράσεις αυτό το θέμα, άσε με να σε ρωτήσω κάτι. Ξέρεις κάποιον που ένιωσε άσχημα μετά από μια απλή εξέταση? Τότε μείνε μαζί μου, γιατί αυτά που θα ακούσεις τώρα μπορεί, κυριολεκτικά, να σώσουν τη ζωή σου ή ενός αγαπημένου σου προσώπου. Αρχικά, οι εξετάσεις ρουτίνας φαίνονται σαν μια συνετή επιλογή, σχεδόν αυτονόητη. Ποιος δεν θέλει να προλάβει προβλήματα, αλλά η αλήθεια, που ελάχιστοι συζητούν, ειδικά όταν πρόκειται για την υγεία στην τρίτη ηλικία, είναι ότι δεν είναι όλες οι εξετάσεις αθώες. Πολλοί γιατροί τις προτείνουν σχεδόν μηχανικά, χωρίς να λαμβάνουν υπόψη το ιστορικό ή τα σημάδια του ίδιου του σώματος. Ακολουθούν πρωτόκολλα, όχι ανθρώπους. Και εκεί κρύβεται ο κίνδυνος, γιατί αυτό που λειτουργεί για τον έναν μπορεί να βλάψει τον άλλον, ειδικά αν μιλάμε για έναν πιο ευαίσθητο οργανισμό με πολλαπλά θέματα υγείας. Η πρόληψη, όταν γίνεται άκρητα, μετατρέπεται σε σιωπηλό ρίσκο. Φαντάσου έναν ηλικιωμένο με ιστορικό επέρτασης να υποβάλλεται, χωρίς πραγματική ανάγκη, σε μια εξέταση που επηρεάζει την πίεση ή τον καρδιακό ρυθμό. Συμβαίνει πολύ πιο συχνά από όμικρον με τόνο ότι νομίζεις, ειδικά σε δημόσιες δομές, όπου η επίσκεψη είναι γρήγορη και τυποποιημένη. Ο γιατρός, είτε από υπερβάλλοντα ζήλο είτε από συνήθεια, ζητά μια ολόκληρη λίστα εξετάσεων, χωρίς να υπολογίζει τον φυσιολογικό αντίκτυπο της καθεμίας. Αυτή η υπερβολή φέρνει περισσότερο στρες παρά όφελος και επηρεάζει άμεσα την ευεξία του ηλικιωμένου. Και το χειρότερο, μπορεί να ξεκινήσει μια αλυσιδωτή αντίδραση από διαγνώσεις που δεν ήταν επίγουσες, αλλά τώρα φαίνονται σαν να είναι. Όλα αυτά υπονομεύουν τη μακροχρόνια υγεία. Υπάρχει επίσης και πολιτισμική πίεση που λέει πως ο ετήσιος έλεγχος είναι υποχρεωτικός. Αλήθεια όμως, είναι όλοι οι οργανισμοί γερνάνε με τον ίδιο τρόπο και στο ίδιο τέμπο, αυτή η εσφαλμένη αντίληψη παγιδεύει πολλούς. Και δεν είναι καθόλου σπάνιο να βλέπεις ανθρώπους που ξεκινάνε με μια απλή αιματολογική εξέταση και καταλήγουν σε τομογραφίες, καθετηριασμούς και στο τέλος παίρνουν φάρμακα για προβλήματα που ούτε καν ένιωθαν. Η σύγχρονη ιατρική έχει προοδεύσει πολύ, αλλά η υπερπροστασία έχει εξελιχθεί σε έναν νέο τύπο αμέλειας. Έναν που αφαιρεί την αυτονομία και φθείρει σιωπηλά τη σωματική και ψυχική υγεία των ηλικιωμένων. Το κρίσιμο σημείο εδώ δεν είναι να σταματήσουμε τις εξετάσεις. Καθόλου. Αλλά να κατανοήσουμε πως η υγιής ρουτίνα ενός ηλικιωμένου περιλαμβάνει και τη σκέψη. Αξίζει πραγματικά αυτή η εξέταση? Θα αλλάξει κάτι στη θεραπεία μου? Υπάρχει πιο ήπιος τρόπος να διερευνήσω το ίδιο πράγμα? Αυτή η επίγνωση, που έρχεται με την εμπειρία, είναι θεμέλιο της αξιοπρεπούς γύρανσης. Και αν όλα αυτά σου φαίνονται ακόμα μακρινά, το επόμενο παράδειγμα δείχνει πως ακόμα και μια κοινή εξέταση μπορεί να προκαλέσει σοκ που δεν γίνεται να αγνοήσεις. Η αξονική τομογραφία με σκιαγραφικό είναι από εκείνα τα τεστ που και μόνο στο άκουσμα σου επιβάλλονται. Αυτή θα δείχνει τα πάντα, σκέφτονται πολλοί. Και πράγματι, δείχνει.
Αλλά αυτό που σπάνια λέγεται καθαρά είναι πως το σκιαγραφικό που μπαίνει στη φλέβα κρύβει σοβαρούς κινδύνους, ειδικά για την υγεία στην τρίτη ηλικία. Ένας από τους πιο υποτιμημένους κινδύνους είναι το πως μπορεί να επηρεάσει την αρτηριακή πίεση και το καρδιαγγειακό σύστημα σε έναν ήδη ευάλωτο οργανισμό. Δεν είναι υπερβολή. Έχουν καταγραφεί ευνίδια υπερτασικά επεισόδια που απορριθμίζουν όλο το σώμα μέσα σε λίγα λεπτά. Όταν ακούμε για εγκεφαλικά, το μυαλό μας πάει σε κακή διατροφή, στρες ή έλλειψη άσκησης. Σπάνια σκεφτόμαστε ότι ένας απλός ιατρικός έλεγχος μπορεί να είναι η θριαλίδα. Αλλά το ιωδιούχο σκιαγραφικό που χρησιμοποιείται σε πολλές τομογραφίες έχει τη δύναμη να επηρεάσει τον τόνο των αγγείων και να καταπονήσει την καρδιά. Αν ο ασθενής έχει ήδη υπέρταση, αρρυθμίες ή καρδιακή ανεπάρκεια, ο κίνδυνος αυξάνεται δραματικά. Σκέψου μια παλιά γέφυρα που περνάει ένα βαρύ φορτηγό. Τι γίνεται, μπορεί να καταρρεύσει. Αυτό ακριβώς συμβαίνει, σε βιολογική κλίμακα, στο σώμα ενός ευαίσθητου ηλικιωμένου. Και ο κίνδυνος δεν περιορίζεται μόνο στην πίεση. Ηλικιωμένοι με μειωμένη νεφρική λειτουργία, έστω και ελαφρά, δυσκολεύονται να αποβάλουν το σκιαγραφικό. Αυτό προκαλεί επιβάρυνση που σε κάποιες περιπτώσεις οδηγεί σε σύγχυση, απώλεια ισορροπίας, ζαλάδες και, σε πιο σοβαρά περιστατικά, ακόμα και σε σιωπηλά μικροεγκεφαλικά. Σου φαίνεται ακραίο, υπάρχουν τεκμηριωμένα περιστατικά. Μια γυναίκα 72 ετών, που έκανε μόνο τον ετήσιο της έλεγχο, υπέστη ισχαιμικό εγκεφαλικό 2 μέρες μετά από μια αξονική κοιλίας με σκιαγραφικό. Χωρίς σοβαρό ιστορικό. Αλλά η εξέταση στάθηκε σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Γαμαγιώτα, αυτό, όταν ο γιατρός προτείνει αξονική με σκιαγραφικό, ο ηλικιωμένος ή αυτός που τον συνοδεύει πρέπει να ρωτήσει: είστε σίγουρος πως χρειάζεται πραγματικά να είναι με σκιαγραφικό? Σε πολλές περιπτώσεις υπάρχουν εναλλακτικές που δεν απαιτούν, όπως απλή αξονική, μαγνητική χωρίς σκιαγραφικό ή ακόμα και ο παλιός, καλός υπέρηχος. Και το πιο σημαντικό, κανείς δεν είναι υποχρεωμένος να δεχτεί μια εξέταση από συνήθεια, πρωτόκολλο εφόβο. Η υγεία του ηλικιωμένου αξίζει προσεκτικές και ενημερωμένες αποφάσεις. Ειδικά όταν μιλάμε για πίεση και αγγεία του εγκεφάλου, η προσοχή δεν είναι ποτέ αρκετή, κυρίως όταν η επόμενη εξέταση φαίνεται τόσο αθώα όσο ένα περπάτημα στον διάδρομο. Ακούγεται ακόμα και χαριτωμένο, τεστ κοπόσεως. Αλλά στην πράξη, αυτό που ζητά από το σώμα ενός ηλικιωμένου μπορεί να φτάσει στα όρια του παράλογου, ειδικά όταν δεν λαμβάνεται υπόψη η ατομική του κατάσταση. Να βάζεις κάποιον τρίτης ηλικίας να περπατήσει γρήγορα ή να τρέξει ελαφρώς σε διάδρομο, με καλώδια να καταγράφουν η καρδιά του, δείχνει μοντέρνο και χρήσιμο. Και μπορεί να είναι, αλλά μόνο όταν γίνεται με σωστή ένδειξη. Το πρόβλημα ξεκινά όταν το τεστ ζητείται μηχανικά, χωρίς να μετρούνται τα όρια αυτού του σώματος, που κουβαλά ιστορία, σημάδια και διαφορετικό ρυθμό ζωής. Η υγεία στην τρίτη ηλικία θέλει σεβασμό, όχι χρονόμετρα. Φαντάσου αυτό. Μια κυρία 68 ετών, με ήπια αρθρίτιδα στο γόνατο και δυσκολία στην κίνηση, ανεβαίνει στον διάδρομο για το τεστ. Η πίεση ανεβαίνει, η αναπνοή γίνεται ρηχή και το άγχος κορυφώνεται. Δεν θέλει να αποτύχει στο τεστ, οπότε πιέζει τον εαυτό της παραπάνω όσο αντέχει. Το αποτέλεσμα, ζάλι, πόνη στο στήθος, ακόμα και πτώσεις. Υπάρχουν καταγεγραμμένα περιστατικά ηλικιωμένων που υπέστησαν ελαφριά εγκεφαλικά επεισόδια μετά από τέτοιο τεστ, γιατί το σώμα τους δεν άντεξε το ξαφνικό σοκ. Δεν φταίει το ίδιο το τεστ, αλλά η αδιάκριτη χρήση του σε οργανισμούς που ζητούν άλλη προσέγγιση. Και εδώ έρχεται η σημασία των εναλλακτικών. Η σύγχρονη ιατρική προσφέρει τεστ κόπωσης με φαρμακευτική πρόκληση, όπου το σώμα δεν χρειάζεται να τρέξει ή να υδρώσει. Υπάρχει και το ηχοκαρδιογράφημα σε ηρεμία, που αξιολογεί με ασφάλεια και ακρίβεια τη λειτουργία της καρδιάς. Είναι επιλογές πιο ταιριαστές με τις ανάγκες μετά τα 60, ειδικά όταν το ζητούμενο είναι ποιότητα ζωής. Να ελέγξουμε την καρδιά, ναι, αλλά όχι να την πιέσουμε σαν να είναι ακόμα 20 χρονών. Όποιος ζει ένα υγιές γύρας δεν έχει να αποδείξει τίποτα σε κανέναν, ούτε στον διάδρομο, ούτε στο ηλεκτροκαρδιογράφημα. Ο πραγματικός αγώνας που αξίζει είναι αυτός της καθημερινότητας, ένας πρωινός περίπατος στον ήλιο, σωστή διατροφή, περισσότερο γέλιο και λιγότερο στρες. Και αν θέλουμε να μετρήσουμε τη δύναμη της καρδιάς, ας το κάνουμε μέσα από στοργή, σχέσεις αληθινές, συναισθήματα που γιατρεύουν. Γιατί καμιά φορά, αυτό που χρειαζόμαστε δεν είναι τεστ κόπωσης, αλλά ένα διάλειμμα. Ένα διάλειμμα που, όπως θα δούμε στη συνέχεια, λείπει και πολύ από τις εξετάσεις με καταστολή. Η ενδοσκόπηση και η κολονοσκόπηση δεν τρομάζουν τόσο όταν συνοδεύονται από τη φράση «Θα είστε ναρκωμένος, δεν θα καταλάβετε τίποτα». Και όμως, εκεί κρύβεται ο κίνδυνος, ειδικά μετά τα 60.
Η καταστολή μπορεί να ακούγεται ευλογία, ποιος θέλει να νιώσει δυσφορία, αλλά το σώμα του ηλικιωμένου δεν αντιδρά στην νάρκωση όπως ενός 30 χρόνου. Υπάρχουν αλλαγές στην κυκλοφορία, στο μεταβολισμό των φαρμάκων, στην οξυγόνωση του εγκεφάλου. Και όλα αυτά επηρεάζουν άμεσα τη σωματική και νοητική υγεία του ηλικιωμένου. Δεν είναι υπερβολή, είναι επιστήμη. Και δείχνει πως, στην τρίτη ηλικία, κάθε λεπτομέρεια μετρά. Τώρα φαντάσου ένα πολύ συνηθισμένο σενάριο. Ένας ηλικιωμένος παίρνει καθημερινά ασπιρίνη, κάτι συχνό σε άτομα με καρδιακό ιστορικό ή για πρόληψη θρόμβωσης. Πάει να κάνει μια απλή κολονοσκόπηση των ναρκώνων και κανείς δεν θυμάται να προσαρμόσει τη φαρμακευτική του αγωγή. Κατά τη διάρκεια της εξέτασης μπορεί να τραυματιστούν μικρά αγγεία. Και με το αίμα πιο λεπτό λόγω της ασπιρίνης αυξάνεται ο κίνδυνος εσωτερικής αιμορραγίας. Σε άλλες περιπτώσεις, η καταστολή ρίχνει τόσο την πίεση που ο εγκέφαλος δεν οξυγονώνεται σωστά. Το αποτέλεσμα, ζάλι, σύγχυση, κενά μνήμης και σε σοβαρότερες περιπτώσεις, μικρά σιωπηλά εγκεφαλικά. Εξετάσεις που θα έπρεπε να προστατεύουν γίνονται παγίδες. Και αυτό που σοκάρει είναι πως αυτοί οι κίνδυνοι σπάνια εξηγούνται ξεκάθαρα. Πολλοί ηλικιωμένοι φτάνουν στο νοσοκομείο με την πεποίθηση ότι θα είναι κάτι απλό, ένα εξεταστικό ρουτίνας, και τελικά βγαίνουν πιο ευάλωτοι από όμικρον με τόνο ότι μπήκαν. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτές οι εξετάσεις είναι κακές, αλλά ότι το πρωτόκολλο πρέπει να είναι διαφορετικό. Μπορούν να γίνουν με λιγότερη και καθόλου καταστολή, ειδικά όταν ο ασθενής έχει ενημερωθεί σωστά, έχει προετοιμαστεί ήρεμα και έχει χρόνο να προσαρμοστεί. Η υγεία στην τρίτη ηλικία αξίζει αυτό το επιπλέον μέτρο φροντίδας. Γιατί να γερνάς με αξιοπρέπεια σημαίνει και να μην σε αντιμετωπίζουν σαν κάποιον που δεν χρειάζεται να ξέρει. Η πρακτική συμβουλή εδώ είναι απλή, αλλά πανίσχυρη. Πριν δεχτεί κάποιος εξέταση με καταστολή, ο ηλικιωμένος ή αυτός που τον συνοδεύει πρέπει να κάνει ερωτήσεις. Ποιος είναι ο κίνδυνος με βάση τα φάρμακα που παίρνω? Χρειάζεται όντως πλήρης νάρκωση? Υπάρχουν εναλλακτικές? Αυτή η ενεργή στάση τα αλλάζει όλα. Δίνει αυτονομία, ενισχύει την ευημερία και προλαμβάνει εκπλήξεις που θα μπορούσαν να είχαν αποφευθεί. Γιατί τίποτα δεν αξίζει περισσότερο από το να κάνει συνειδητές επιλογές. Και μιλώντας για επιλογές, η επόμενη εξέταση, όσο μοντέρνα και δημοφιλής και αν είναι, φέρνει μαζί της ένα δίλημμα για όσους πιστεύουν ότι κάθε τεχνολογικό θαύμα σημαίνει και ασφάλεια. Η μαγνητική τομογραφία με σκιά γραφικό μοιάζει βγαλμένη από το μέλλον. Τεχνολογία αιχμής, καθαρές εικόνες, γρήγορη διάγνωση. Όμως, αυτό που λίγοι γνωρίζουν είναι ότι το γαδολίνιο, το σκιά γραφικό που χρησιμοποιείται, μπορεί να γίνει πρόβλημα. Ειδικά για την υγεία στην τρίτη ηλικία. Το γαδολίνιο είναι ένα βαρύ μέταλλο και παρόλο που αποβάλλεται από τον οργανισμό στους περισσότερους ανθρώπους, μπορεί να συσσωρευτεί σιωπηλά σε όσους έχουν μειωμένη νεφρική λειτουργία. Και δεν μιλάμε μόνο για όσους κάνουν αιμοκάθαρση, αλλά και για ηλικιωμένους με ελαφρώς εξασθενημένα νεφρά, κάτι πολύ πιο συνηθισμένο από όσο νομίζεις. Τώρα φαντάσου αυτό. Ο γιατρός ζητά μαγνητική με σκιά γραφικό για να αξιολογήσει πόνους της αρθρώσης. Ο ασθενής, με απόλυτη εμπιστοσύνη, πάει να την κάνει χωρίς δεύτερη σκέψη. Λίγες μέρες μετά αρχίζουν οι ζαλάδες, η σύγχυση, οι δυσκολίες συγκέντρωσης. Η οικογένεια νομίζει ότι φταίει η ηλικία, το άγχος και αρχόμενη άνοια. Αλλά στην πραγματικότητα, το σώμα προσπαθεί να αποβάλει το γαδολίνιο που έμεινε να κυκλοφορεί στο νευρικό του σύστημα. Αυτού του τύπου οι αντιδράσεις, αν και σπάνιες, υπάρχουν. Και γίνονται πολύ πιο πιθανές όταν μιλάμε για έναν οργανισμό που γερνά και έχει πιο αργό μεταβολισμό. Και υπάρχει και κάτι ακόμη που σπάνια ακούγεται. Το γαδολίνιο μπορεί να προκαλέσει φλεγμονώδεις αντιδράσεις σε ευαίσθητους ιστούς, κάτι που επηρεάζει ευθέως την ευεξία του ηλικιωμένου. Επιπλέον, κάποιες μελέτες δείχνουν ότι μπορεί να παραμένει σε υπολείμματα στον εγκέφαλο, ακόμα και μετά από μία και μόνο εξέταση. Δεν είναι πανικός, είναι πρόληψη. Αν αυτό που θες είναι μακροχρόνια υγεία, τότε η ερώτηση πρέπει να είναι: αξίζει να το κάνω τώρα ή μπορεί να περιμένει λίγο, γιατί αυτό που προστατεύει το σώμα δεν είναι η υπερβολική πληροφόρηση, αλλά η σωστή πληροφορία, τη σωστή στιγμή. Αν υπάρχει αμφιβολία για την νεφρική λειτουργία, ακόμα και χωρίς συμπτώματα, αξίζει να ζητηθεί μια απλή μέτρηση κρεατινίνης ή εκτίμηση του ρυθμού πειραματικής διήθησης πριν δεχτεί κανείς σκιαγραφικό. Επιπλέον, πολλοί διαγνωστικοί έλεγχοι μπορούν να γίνουν με μαγνητική χωρίς γαδολίνιο ή και με υπερήχους και σωστά δομημένη κλινική εξέταση. Η υγεία στην τρίτη ηλικία ζητά δρόμους λιγότερο επεμβατικούς και πιο ανθρώπινους. Γιατί για να ζήσεις ποιοτικά στα γυρατιά, το μυστικό δεν είναι να υποκύπτεις σε κάθε τι που προσφέρει το νοσοκομείο. Είναι να ξέρεις να επιλέγεις με σοφία. Και στο επόμενο θέμα,
Θα δούμε πως ακόμα και μια φαινομενικά ακίνδυνη εξέταση, όπως ο υπέρηχος στις καροτίδες, μπορεί να γίνει η αρχή αχρίαστες χειρουργικές επεμβάσεις. Όταν ο γιατρός προτείνει υπέρηχο καροτίδων, οι περισσότεροι δεν το σκέφτονται δεύτερη φορά. Δεν έχει βελόνες, δεν πονάει, είναι γρήγορος και μοιάζει ακίνδυνος. Και στην πραγματικότητα, η ίδια η εξέταση είναι ασφαλής. Το πρόβλημα ξεκινάει μετά, με τα αποτελέσματα, όταν εμφανίζονται όροι όπως στένωση, λιπώδης πλάκα, τροποποιημένη ροή. Λέξεις που τρομάζουν και οδηγούν πολλούς ηλικιωμένους σε επεμβάσεις που ίσως δεν χρειάζονταν. Εκεί, η υγεία του ηλικιωμένου γίνεται όμηρος μιας υπερβολικής φροντίδας που ξεπερνά την πρόληψη και εισέρχεται στην περιοχή της ανεξέλεγκτης ιατρικοποίησης. Και αυτό επηρεάζει άμεσα την καθημερινότητα, την ψυχική ηρεμία και ακόμα και την αυτοεκτίμησή του. Ας πούμε ότι ένας κύριος 74 ετών, χωρίς ποτέ να έχει παρουσιάσει συμπτώματα εγκεφαλικού, κάνει αυτόν τον υπέρηχο απλώς επειδή είχε γενέθλια. Η εξέταση δείχνει ήπια στένωση, 40%. Ο γιατρός, για καλό και για κακό, τον στέλνει σε αγγειοχειρούργο. Πολύ σύντομα, ο άνθρωπος είναι γεμάτος άγχος, διαβάζει για αναισθησίες, νοσηλίες. Κι όμως, αυτό που λίγοι του λένε είναι ότι πολλά τέτοια περιστατικά, ειδικά όταν η απόφραξη είναι ήπια ή μέτρια, μπορούν να ελεγχθούν πλήρως με απλές αλλαγές στον τρόπο ζωής. Σωστή διατροφή για την ηλικία του, καθημερινό περπάτημα, έλεγχος της πίεσης και φυσικά, τακτική ιατρική παρακολούθηση, όλα αυτά μπορεί να είναι αρκετά. Πρόσφατες μελέτες δείχνουν ότι οι περισσότεροι ασυμπτωματικοί ασθενείς με πλάκες στις καροτίδες δεν χρειάζονται επέμβαση. Και κάτι ακόμα πιο ανησυχητικό, όταν υποβάλλονται σε επεμβατικές διαδικασίες χωρίς σοβαρή ένδειξη, ο κίνδυνος επιπλοκών πολλές φορές ξεπερνά το όφελος. Είναι σαν να χρησιμοποιείς βαριοπούλα για να σκοτώσεις μυρμήγκι. Αυτό είναι κρίσιμο να καταλαβαίνεις το πλαίσιο. Αν δεν υπάρχουν συμπτώματα όπως ζαλάδα, απώλεια λόγου, μούδιασμα στη μία πλευρά του σώματος ή βαρύ οικογενειακό ιστορικό, ίσως να μην χρειαζόταν καν η εξέταση σε αυτή τη φάση. Η πρόληψη στην τρίτη ηλικία βασίζεται περισσότερο σε υγιεινές συνήθειες, παρά σε βιαστικά νηστέρια. Αυτό, πριν δεχτείς μια επέμβαση μόνο και μόνο επειδή έτσι έδειξε η απεικόνηση, πάρε μια ανάσα, μάζεψε πληροφορίες και ζήτησε δεύτερη γνώμη. Ρώτησε τον καρδιολόγο, υπάρχει συντηρητική θεραπεία ή μπορούμε να το επαναλάβουμε σε 6 μήνες με παρακολούθηση. Αυτές οι ερωτήσεις μπορούν να σε γλιτώσουν όχι μόνο από χειρουργικούς κινδύνους, αλλά και από αϊπνίες. Γιατί να ζεις ποιοτικά στην τρίτη ηλικία σημαίνει, πάνω απ' όλα, να ξέρεις να σταθμίζεις. Και αφού μιλήσαμε τόσο για εξετάσεις, ήρθε η ώρα για μια ειλικρινή κουβέντα. Τι πρέπει πραγματικά να κάνουμε μετά τα 60 και τι είναι η υπερβολή που παριστάνει την πρόληψη. Πες μου εσύ, μετά από όλα όσα άκουσες σήμερα, θα δεχτείς ακόμα να κάνεις κάθε εξέταση με κλειστά μάτια, απλά γιατί είναι ρουτίνας? Η αλήθεια, φίλε μου, είναι ότι το να ζεις με υγεία στην τρίτη ηλικία δεν έχει καμία σχέση με το να υπακούς στα τυφλά. Έχει να κάνει με επίγνωση, με παρουσία, με αποφάσεις που παίρνονται με σκέψη. Και τώρα που ξέρεις για τους κινδύνους που πολλοί αγνοούν, από μια απλή αξονική μέχρι έναν φαινομενικά αθώο υπέρηχο, η επιλογή είναι δική σου. Θα συνεχίσεις τον αυτόματο πιλότο και θα πάρεις εσύ το τιμόνι της δικής σου πορείας με αξιοπρέπεια. Έχεις το δικαίωμα και την υποχρέωση να ρωτάς, να αμφισβητείς, να καταλαβαίνεις κάθε εξέταση πριν την κάνεις. Η ιατρική οφείλει να προσαρμόζεται στο σώμα που οριμάζει, όχι το αντίθετο. Πες μου, έχεις περάσει ποτέ από εξέταση που σε άφησε με αμφιβολίες, ένιωσες ότι δεν σου εξήγησαν καλά γιατί την έκανες? Γράψε το στα σχόλια. Η εμπειρία σου μπορεί να ξυπνήσει άλλους, μπορεί ακόμα και να σώσει ζωές. Και σκέψου πόσοι άνθρωποι άνω των 60 δεν έχουν ιδέα για αυτούς τους κινδύνους. Πόσες οικογένειες νομίζουν ακόμα ότι όσο περισσότερες εξετάσεις, τόσο το καλύτερο. Πάμε να αλλάξουμε αυτή την αντίληψη μαζί. Στείλε αυτό το βίντεο σε όσους αγαπάς. Μοιράσου το στην οικογένεια. Κάνε tag εκείνον τον πεισματάρι φίλο. Γιατί η υγεία των ηλικιωμένων είναι σοβαρό θέμα, αλλά είναι και δική μας υπόθεση, της καθημερινότητας, της πραγματικής ζωής. Και φυσικά, αν θες να συνεχίσεις να μαθαίνεις πώς να φροντίζεις καλύτερα τον εαυτό σου ή κάποιον που αγαπάς, κάνε εγγραφή τώρα στο κανάλι και πάτα το καμπανάκι. Εδώ λέμε τα πράγματα όπως είναι. Ξεκάθαρα, με ουσία, με πρακτικές συμβουλές για την τρίτη ηλικία, πρόληψη και ευεξία. Γιατί το να γερνάς μπορεί και πρέπει να είναι ελαφρύ, καθαρό και γεμάτο ζωή.